Πώς γνωριστήκαμε με τον Γρηγόρη? Γυρνάμε πίσω στο 2019, όπου εγώ δούλευα σερβιτόρα σε ένα μαγαζί και ο Γρηγόρης ερχόταν εκεί για καφέ γιατί δούλευε ένας φίλος του επίσης. Στη Μονή Λαζαριστών, στο Art. Είχα πάει εγώ μια φορά για καφέ εκεί πέρα και την είχα δει. Ερχόταν καθημερινά, με έκανε follow στο Instagram, δεν τον δεχόμουν ποτέ. Και σε κάποια φάση έτυχε να πάω να δουλέψω εκεί πέρα. Μετά, τέλος πάντων, όταν αντιλήφθηκα ότι δουλεύουμε μαζί, ξεκίνησε να μου μιλάει. Ωστόσο, επειδή είναι πάρα πολύ κοινωνικός άνθρωπος και μιλούσε έτσι σε όλες τις κοπέλες, εγώ δεν κατάλαβα ότι μου την πέφτει. Εμένα είχε αρχίσει να μου αρέσει πιο πολύ, ας το πούμε, γιατί με είχε προσελκύσει πάρα πολύ ο χαρακτήρας της, αυτά που σκεφτόταν, αυτά που έλεγε, τα όνειρα και οι στόχοι που έβαζε στη ζωή της και άρχισε να με προσελκύσει πάρα πολύ σαν άνθρωπος. Δηλαδή, ήθελα με αυτόν τον άνθρωπο να γνωριστούμε λίγο παραπάνω. Οπότε κάπως έτσι με προσέγγισε και λίγο μου άρεσε, αν και εδώ μυστικό δεν ήταν του στυλ μου ο Γρηγόρης, αλλά με έπεισε ο τρόπος που μιλούσε, ο τρόπος που πουλούσε πάρα πολύ τον εαυτό του, οπότε μου άρεσε. Το πρώτο ραντεβού, μία τραγική ιστορία. Έρχεται, με παραλαμβάνει με το ταξί. Έχει κλείσει σε ένα τέλειο εστιατόριο στα Κάστρα επάνω με φανταστική θέα, στο οποίο είχε πάει με τους φίλους του 2 μέρες πριν. Μίλησε με τον μαγαζάτορα. Και μου λέει, άκου, λέει, τι θα κάνεις, λέει, θα τη φέρεις εδώ, λέει, τη Δευτέρα, θα σε φτιάξω εγώ πρώτο τραπέζι, όλη την πόλη θα την έχεις μπροστά σου. Λεφτά τέτοια, λέει, μην αγχώνεσαι, λέει, θα σε κανονίσω εγώ, λέει. Ανεβαίνουμε πάνω στα Κάστρα, η Χρύσα τώρα ντυμένη, βαμμένη, τακούνι φοράει, η πλατφόρμα τη φορούσε τέλος πάντων ψηλό. Πάμε έξω από το μαγαζί, 7 η ώρα έχουμε πει Δευτέρα. Πάμε έξω από το μαγαζί και πώς πάμε να μπούμε στο μαγαζί? Καθαρίζουνε. Λέω, γεια σας, λέω, έχουμε κάνει κράτηση. Μου λέει, είμαστε κλειστά, λέει, καθαρίζουμε. Α, λέω, ωραία, λέω, τι ώρα ανοίγετε, ξέρω εγώ. Λέω, Γρηγόρης, δεν ανοίξατε ακόμα μάλλον. Και του λένε οι κυρίες, όχι, λέει, δεν θα ανοίξουμε καθόλου. Όχι, μου λέει, είμαστε κλειστά, λέει, καθαρίζουμε. Λέω, τι εννοείτε? Λέει, έχουμε κλείσει, λέει, το μαγαζί. Το κάνουμε αναγέννηση. Λέω, Γρηγόρης, τι έγινε? Και λένε οι κυρίες ότι εχθές το βράδυ τα αφεντικά σπάσανε, μαλώσανε, το μαγαζί έκλεισε. Και εμένα να με έχει λούσει τώρα κρύος υδρότας. Πρώτος ραντεβού, χωρίς αμάξι, λέω, την πήραμε το ταξί, την έχω πάει πάνω στα Κάστρα, πάω σε μαγαζί που είναι κλειστό. Τα έχω όλα κανονισμένα στο μυαλό μου και αλλάζουν όλα τα πλάνα. Τι να κάνω, ήτανε Σεπτέμβρης, ακόμα ζέστη αρκετή κτλ. Μπαίνω στο κινητό, ψάχνω, λέω, πάμε εδώ πέρα δίπλα, έχει ένα μαγαζί. Το Μπρούσκο. Μπαίνουμε μέσα από τη σοκάκια, Χρύσα να φοράει ψηλά, εγώ να έχω ξενερώσει τη ζωή μου. Λέω, τώρα τι κάνουμε εδώ πέρα? Έχω παραγγείλει πως εμένα δεν μου έχει κατεβεί ούτε μισή μποκιά και η Χρύσα να τρώει σαν να μην υπάρχει αύριο. Και ο Γρηγόρης τον έχει πιάσει κρύος υδρότας. Εγώ από πίσω είμαι στολισμένη τώρα για πρώτο ραντεβού, ξέρεις. Εντάξει, ήταν πολύ αγχωτικό για αυτόν. Γενικά τα ραντεβού δεν του βγαίνουν, εκπλήξεις, όλα αυτά δεν του βγαίνουν καθόλου. Πέρασαμε πάρα πολύ ωραία και κάπως έτσι ήταν το πρώτο μας, οι πρώτες μας μέρες, τα πρώτα ραντεβού, ας το πούμε, κάπως έτσι κυλήσανε. Λοιπόν, μία αστεία ιστορία. Είναι η μέρα της γυναίκας. Ακόμα με τον Γρηγόρη δεν έχουμε συγκατοικήσει. Είναι περίπου δηλαδή στο COVID 2019-2020, κάπου εκεί. Είναι η μέρα γιορτή της γυναίκας. Κάτι τέτοιο είναι, δεν θυμάμαι. Τότε έπρεπε για να πάρεις λουλούδια το ένα το άλλο έπρεπε να κλείσεις ραντεβού. Και θέλει να έρθει σπίτι μου, στο πατρικό μου, να μου κάνει έκπληξη, να μου φέρει λουλούδια και σοκολατάκια, τα λάκτα της καρδιές. Πάω, δεν έχω κλείσει ραντεβού, παρακαλάω πόσες ώρες την άλλη, σε παρακαλώ, πρέπει να πάω κάτι, είναι οι αρχές μας κτλ. Θέλω να πάω ένα λουλούδι. Δεν του δίνανε ανθοδέσμη, πήρε 2 άχυρα, ας πούμε, αυτά εδώ που βλέπουμε οριακά του μοιάζουν. Και παίρνει και ένα κουτί σοκολατάκια, τα κρύβει μέσα στο μπουφάν του, έρχεται να με βρει. Και πώς προχωράω προς το σπίτι της, μου έχει πέσει το κουτί με τα γλυκά, έχει ανοίξει κάτω και έχουν φύγει όλα τα σοκολατάκια. Και καθώς προχωράει,
έχει ανοίξει το κουτί με τα σοκολατάκια και έχουν χυθεί όλα στο δρόμο. Τα λουλούδια που μου φέρνει δεν είναι κάτι που θα έσωζε την κατάσταση, ήταν απλά 2 κλαδιά. Τέλος πάντων, πάω προς τη Χρύσα, της δίνω το λουλούδι, φεύγουμε και μου λέει: τι είναι αυτά, λέει εδώ, πώς προχωράμε, λέω αυτά, άστα. Πάει προς το δρόμο και βλέπω κάτω παντού σοκολατάκια. Και μου λέει: αυτά ήταν για σένα. Αλλά δεν μπορούσα να στα δώσω. Εγώ είμαι ο άτυχος της υπόθεσης. Δεν είμαι και πολύ τυχερός, ας το πούμε. Και είναι η αφορμή πολλές φορές για να γελάει η Χρύσα, για παράδειγμα. Η μάνα μου με έλεγε: μην παντρευτείς ποτέ πριν τα 30. Και εμένα φτάνουν τα 30 μου και λέω: για να μου μείνουν αξέχαστα που μπαίνω στα πρώτα άντα, θα πρέπει να μπω δυναμικά. Τον προηγούμενο Αύγουστο, στα γενέθλιά του 8 Αυγούστου, μόλις κλείνει τα 30, μου έκανε πρόταση γάμου. Δεν το είχα πει σε κανέναν. Το ξέραν μόνο 2 φίλοι μου, ο Θάνος και ο Γιάννης. Ο Θάνος έγινε ο κουμπάρος, ο Γιάννης δούλευε στη Λίμνο, ήταν σεζόν, θα μου έδινε το σπίτι για να πάμε να το οργανώσουμε εκεί πέρα. Είχα πει παρέα και φίλους ότι θα ψήσουμε και είχα μπει σε μια διαδικασία να ξεκινήσω για την πρόταση. Παίρνω το δαχτυλίδι, κάπου πρέπει να το βάλω γιατί το είχα πάρει πολύ καιρό πριν το τέτοιο. Το κατεβάζω στο υπόγειο και το κρύβω εκεί. Κάθε μέρα κατέβαινα στο υπόγειο για να δω αν το δαχτυλίδι είναι εκεί πέρα, μην μπουν και μου το κλέψουν κιόλας. Με έχει φτάσει η μέρα της πρότασης, εγώ είμαι όχι αγχωμένος, πήγαινα πάνω κάτω, δεν το πίστευα. Εγώ είχα φύγει για λιγάκι, είχα πάει να πάρω πάγο, αν θυμάμαι καλά, γιατί μας είχε τελειώσει. Ήμασταν σε εξωτερικό χώρο, στην αυλή ενός φίλου μας, του Γιάννη φυλάκια. Θα πούμε ότι χρειαζόμαστε ποτά για να φύγουν. Και φεύγουν και ξαφνικά σκάω εγώ με 10 μπαλόνια έτσι έξω και έχουν πάθει όλοι σοκ. Λέω: βοηθήστε, τι μου λένε, έχουμε πρόταση? Ναι, μου λέγανε: ποιος, ο Θάνος? Όχι, λέω εγώ, και έχουν πάθει όλοι σοκ. Στείλουμε τα μπαλόνια, πετάμε ροδοπέταλο στον δρόμο, περιμένουμε. Έχω πάρει και τη Λούνα, έχω κρεμάσει το δαχτυλίδι πάνω στη Λούνα. Και καθώς γυρνάω μαζί με μια ακόμα φίλη μου, βλέπω όλη την αυλή στολισμένη με μπαλόνια, με καρδιές, με ροδοπέταλα κάτω και το Γρηγόρη στην άκρη του διαδρόμου μαζί με τη Λούνα μας, η οποία έχει εδώ πέρα δεμένα το δαχτυλίδι μου. Διέσχισα τον διάδρομο, έφτασε εκεί πέρα, έχει και πυροτεχνήματα και όλα αυτά τα υπέροχα πράγματα. Μπήκε η Χρύσα, όταν μπήκανε με τα μάξι έλεγε: θα μου κάνει πρόταση γάμου? Φαινόταν δηλαδή, ας πούμε, δεν το πίστευε. Δεν ήξερε, η Χρύσα γενικότερα ψιλοαγχώνεται μέσα εισαγωγικά όταν βλέπει κόσμος να την κοιτάει. Το ένα τ' άλλο δεν είναι και πολύ το αγαπημένο της. Και την κοιτούσαν όλοι, δεν ήξερα από πού να περπατήσει. Πάλι καλά είχε κάνει και τα νύχια της, ήταν και αυτό ένα άγχος. Η ερώτηση δεν ήταν κιόλας αν θέλω να τον παντρευτώ. Και όταν έσυψα για να την κάνω την πρόταση, δεν την είπα άμα θέλω να με παντρευτεί. Της είπα: θες να μπεις και επίσημα στο Princess Club? Ωστόσο η απάντησή μου ήταν ναι και παντρευόμαστε. Μου είπε έτσι το ναι. Εγώ δεν τη ρώτησα αν θέλει να με παντρευτεί. Γρηγόρη, ελπίζω τώρα που με βλέπεις να μην κλαις, ούτε να έχεις ξεκινήσει να κλαις από πριν. Πρέπει να πω τώρα 2 λόγια, το οποίο ξέρεις πόσο δύσκολο μου είναι να εκφραστώ, αλλά θα προσπαθήσω πάρα πολύ. Λοιπόν, σ' αγαπάω πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ που κάνουμε διάφορα πράγματα μαζί. Θέλω να ταξιδέψουμε σε πάρα πολλά μέρη του κόσμου. Νιώθω πάρα πολύ ασφάλεια μαζί σου, το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Νιώθω πάρα πολύ σίγουρη επίσης για τα επόμενα βήματα του μέλλοντός μας. Αν και κάθε φορά που σου λέω να συζητήσουμε για το μέλλον μας δεν θέλεις, είμαι κατενθουσιασμένη με το ταξίδι μας στη Βραζιλία. Όσοι δεν το ξέρετε, το μαθαίνετε τώρα από εμένα, ελπίζω πρώτη, σε πρώτο βίντεο. Είσαι ένας πάρα πολύ ξεχωριστός άνθρωπος. Τελικά αντιλαμβάνομαι ότι όντως είσαι πάρα πολύ δυναμικός άνθρωπος, άσχετα αν δεν το λέω. Σ' αγαπάω πάρα πολύ, με καταλαβαίνεις πάρα πολύ. Δηλαδή, ακόμη και τώρα που μπορεί να έχω πει βλακίες και να μην έχω εκφραστεί σωστά και αυτά που ίσως περιμένουμε στο βίντεο, εσύ μπορεί να καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό. Θέλω να κάνουμε πάρα πολλά ταξίδια ακόμα, θέλω να πάρουμε άλλα 15 σκυλιά, θέλω να κάνουμε έτσι διάφορα πράγματα. Εγώ, ας πούμε, που θα παραιτηθώ τώρα λίγο διάστημα από τη δουλειά μου, δεν με πειράζει, γιατί το ταξίδι μας στη Βραζιλία θα είναι κάτι ξεχωριστό, θα το θυμόμαστε και θα είναι μια πάρα πολύ ωραία ανάμνηση. Θα έχω να θυμάμαι
ότι ήσουν για πάντα αρρωστοφοβικός και χαίρομαι που κάνεις πάρα πολύ μεγάλα βήματα για να το αλλάξεις αυτό το πράγμα. Αυτά, εγώ σε αγαπάω με τα ελαττώματά σου και εσύ με αγαπάς με τα ελαττώματά μου. Σε αγαπώ πολύ. Αρχικά σε αυτό το τελευταίο κομμάτι, στόχος του βίντεο είναι να μην κλάψω. Αυτά που θέλω να πω σίγουρα δεν μπορώ ούτε να τα περιγράψω, ούτε να τα εκφράσω. Η Χρύσα για μένα είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ήρθε στη ζωή μου και μου άλλαξε πάρα πολλά πράγματα στον τρόπο σκέψης, στη συμπεριφορά μου, στην καθημερινότητά μου. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πάρα πολύ λογικός και εγώ είμαι ένας άνθρωπος που είμαι πάρα πολύ συναισθηματικός και θεωρώ ότι είναι ένα κομμάτι το οποίο το έχω ανάγκη μέσα στη ζωή μου. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος με έχει βοηθήσει να αλλάξω συμπεριφορά, καθημερινότητα, τρόπο σκέψης. Όχι να αλλάξω αυτό που είμαι, απλά να με κάνει να δω πράγματα από άλλη οπτική γωνία. Και είμαι σίγουρα ένας άνθρωπος ο οποίος πέρα από το εμφανισιακό κομμάτι της Χρύσας, κοίταξα πάρα πολύ πραγματικά το λέω, κοίταξα πάρα πολύ τον εσωτερικό της κόσμου, κοίταξα αυτό που είναι πραγματικά η Χρύσα. Είναι ένας άνθρωπος που πάντοτε χαμογελάει, γελάει, είναι αισιόδοξη, βλέπει τα πράγματα διαφορετικά, είναι πάντοτε πρόθυμη για όλα και είναι ένας άνθρωπος που τρέχει με 1000. Σε σύγκριση με μένα που πολλές φορές τρέχω με πολύ χαμηλότερη ταχύτητα και είναι κάτι το οποίο μας εξισορροπεί και τους δύο. Είναι ένας άνθρωπος που μου δίνει πάντοτε κίνητρο το να προσπαθώ να γίνομαι καλύτερος, να θέλω να προχωρήσω παρακάτω στη ζωή μου και πάντοτε να κοιτάζω ψηλά. Έχω φανταστεί τη Χρύσα μέχρι τα βαθιά μας γεράματα, να πω την αλήθεια. Να περνάμε όμορφα, να έχουμε ταξιδέψει παντού, να κάνουμε οικογένεια, να κάνουμε παιδιά. Θέλω να θυμάται πάντοτε τη Χρύσα είναι ότι δεν θα σταματήσω ποτέ να την κάνω να χαμογελάει, γιατί σίγουρα της αξίζει και σίγουρα θα προσπαθώ συνέχεια να την κάνω να περνάει υπέροχα και όμορφα. Θα κάνω όλα τα όνειρα πραγματικότητα και ότι θα είμαστε για πάντα μαζί ευτυχισμένοι. Σ' αγαπώ πολύ. Your attention, please. Let the feast begin.